Τώρα ξεκινά. Ξεκίνησε. Ναι, πήγαινε. Περίμενε. Πήγαινε, τραβάει. Ναι. Το πας να το κεντράρει. Άμα μπορέσω. Παιδιά, είναι χουρά. Είναι χουρά. Κατέβα. Είναι χουρά. Γαμώ το μουνί. Δεν είναι χουρά, εκείνο και μόνο σιγουρά. Έκλεισα και το διακόπτα, έκλεισα όλα. Δεν σταμάτησα να τραβάω πάντα. Δεν είναι χουρά. Σε μια φάση